Πρόσεχε τη σκάλα, μην τη χαλάσεις. Αυτή τη σκάλα πρέπει να ανέβει και ο Έλγιν να κατεβάσει τα μάρμαρα του Παρθενώνα, να ξέρεις. Στο εκεί. Ωραία, Αντωνί, αυτό δεν βγαίνει. Πώς μπήκε. Άρα σε έλεγα πως μπήκε. Το βγάλα όμως. Ό,τι μπαίνει βγαίνει. Αλλά δεν βγαίνει όπως μπήκε. Να τα έχουμε λεφτά υπόψη μας. Ανάλογα πού θα μπει. Μπορεί να μπει κάπου και να μην βγεις μόνος σου. Λέω εγώ τώρα. Μα πρόσεχε τα πιπέρια, πρόσεχε. Κατεβαίνω, Αντωνί. Άντε κατέβα. Σκάλα άλλα 150 χρόνια μας πάει, να ξέρεις. Η σκάλα. Δεν το συζητώ. Άμα σπάσει κι άλλο το δεξιά, κολλήσουμε ένα γόμα από δίπλα. Και αυτή την πατάμε 2 σπρέι. Άμα την πάμε αυτή στο μόμα, κάθονται την κοιτάνε και οι Αμερικάνοι με τις ώρες, να ξέρεις. Ξέρεις το μόμα. Δεν πειράζει. Έχει κάτι τέχνης αφηρημένης εκεί πέρα, έχει κάτι άσπρα. Και κάτω και λένε «Ω». Και περνάει ο μάστρος και λέει ο Αλβανός, κάνε λίγο πιο κύριε να βάψω. Αλλά λέει, δεν ήταν τέχνη. Τέχνη δεν είναι ακόμα. Η αγροτιά με πάει. Πολύ ωραίο. Το τέρι έχεις το πουκάμισο. Μα που φόρεσες καπέλο τελείωσε. Πάντα ήθελα να κάνω αυτή την κίνηση σε βίντεο, περίμενα. Δεν δουλεύω πολλές ώρες σήμερα, δεν μάζεψε.